Ξεκινήσουμε με μια αρχαία ρήση, το ως χαριέν άνθρωπος, όταν άνθρωπος ή. Δεν λιπόθηκε από την αρχαία σκέψη αυτή η πολύ χαρακτηριστική φράση. Και έχει να κάνει με όλους μας. Εδώ μέσα είμαστε πατεράδες και μανάδες, που ενδεχομένως τίποτα δεν αποκλείει στη ζωή, να ήταν και το δικό μας παιδί. Και σας το λέει ένας άνθρωπος που στα φοιτητικά του χρόνια διώχτηκε με τον νόμο 4.000 περί τριτυπωισμού. Ξέρετε γιατί? Γιατί διεκδικούσα το δικαίωμα να μπορεί να σπουδάσει ένας τυφλός. Και συγκρούστηκα με το τότε κατεστημένο της Εκκλησίας. Και διέπραξα πράγματι μία πράξη και διώχτηκα με τον νόμο 4.000 περί τριτυπωισμού. Ξέρετε ποιος εισαγγελέας με αθώθησε, κύριοι συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας? Ο αείμνηστος Τσεβάς. Αν διαβάσετε την ομιλία που έκανε την αγόρευση, πραγματικά δεν θα μιλούσατε σήμερα με αυτόν τον τρόπο. Και με εκπλήσει το γεγονός. Γιατί εγώ ήξερα, η Καραμαλική Δημοκρατία είχε μια άλλη αντίληψη, προσέγγιση σε αυτά τα ζητήματα. Δεν νομίζω ότι η υψηλή τόνη και αυτό το ύφος προσδίδει κάτι σε μια πολύ ευαίσθητη συζήτηση. Χρειάζεται να κάνουμε αυτοϋπέρβαση όλοι. Και βεβαίως μπορεί να ισχύει η νομοθεσία. Τους νόμους τους κάνουμε εμείς εδώ. Δηλαδή πώς κάνουμε νόμους να απαλλάσσουμε τους απατεώνες στο τραπεζικό σύστημα και όλα αυτά που συνέβησαν στη χώρα για απιστίες? Και δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι που πραγματικά ομορφαίνει τον πολιτισμό, τον νομικό της χώρας. Όλοι μαζί. Κανένας δεν είναι πιο ευαίσθητος εδώ περισσότερο από τον άλλο. Εγώ πιστεύω ότι όλοι έχουμε την ίδια ευαισθησία και την ίδια αγωνία να βοηθήσουμε την πατρίδα. Γι' αυτό θα παρακαλούσα πιο συνενετικός λόγος, πιο δημιουργικός λόγος, να βρούμε τις προσεγγίσεις που πρέπει να βρούμε. Θα πω κάτι που έχω ανάγκη, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, να πω, γιατί συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον ελληνισμό της Ουκρανίας και θα επανέλθω στο νομοσχέδιο. Εκεί λοιπόν η κυβέρνηση της Ουκρανίας απαγόρευσε τους Ελληνοποντίους να μιλούν ρωσικά. Και επειδή το αρνήθηκαν, βομβαρδίσανε χθες προχθές το βράδυ 7 χωριά. Εμείς δεν είμαστε ούτε κατά του λαού της Ουκρανίας, ούτε κατά του λαού της Ρωσίας, ούτε κανένας λαού. Ο ελληνισμός ήταν πάντα φιλιρηνικός και πίστευε στην ειρηνική συνύπαρξη. Θα πρέπει λοιπόν η κυβέρνηση, και είναι παράκληση, είναι απέτηση νομίζω δημοκρατική, δικαιοσύνης, να παρέμβει σε αυτό το ζήτημα και να προστατευτεί ο ελληνισμός. Και είναι εκτεθειμένος από αυτά τα φαινόμενα, τα ναζιστικά και τα φασιστικά, ο ελληνισμός στην περιοχή αυτή. Κλείνω αυτή την παρέτηση. Δύο λόγια για το νομοσχέδιο και δύο λόγια θα πω για την περίπτωση του νεαρού. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η δημοκρατία πρέπει να έχει δυνατότητες και να εμπνέει ακριβώς σε όλους, ακόμα και σε αυτούς που διαπράττουν παράνομες πράξεις, το αίσθημα της ευθύνης απέναντι στο κοινωνικό σύνολο. Έρχεται ένα νομοσχέδιο που επιχειρεί να δώσει μια λύση σε ζητήματα επιστροφής των χρημάτων. Όσων έχουν κλέψει, έχουν παρανομήσει, έχουν κάνει πράξεις συγκεκριμένες, ποινικές, εις βάρος του κοινωνικού συνόλου. Βεβαίως δεν θα υποστηρίξω ποτέ ότι πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να απαλλαγούν από το στίγμα. Ούτε θα υποστηρίξω ότι δεν πρέπει να υπάρχει ποινή εναντίον τους. Αλλά όταν υπάρχουν χρήματα που πρέπει να επιστραφούν και μπορεί να υπάρχει ένα κίνητρο που μπορεί κάπως διευκολύνοντας σε ένα βαθμό, το τονίζω για να μην παρεξηγηθώ, τις ποινές αυτές, νομίζω ότι πρέπει το νομοθετικό πλαίσιο μας να τη δίνει αυτή τη δυνατότητα και να επιστραφούν εις ολόκληρον, το τονίζω, όλα αυτά τα χρήματα για τα οποία η πολιτεία έκρινε ότι αυτοί οι κύριοι έπρεπε να διωχτούν. Σε ό,τι αφορά τώρα την περίπτωση του νεαρού Ρωμανού,
το δικαίωμα όταν η πολιτεία και πολύ καλά κάνει και είναι θεσμός που όλοι τον στηρίζουμε εδώ στο Κοινοβούλιο. Δίνει το δικαίωμα σε ένα παιδί κάτω από το καθεστώς το ότι βρίσκεται στη φυλακή για κάποιους λόγους. Α ή Β. Δεν το εξετάζω. Να σπουδάσει. Και όταν, κύριε Υπουργέ, ένα παιδί αποφασίζει να σπουδάσει, πρέπει να ληφθεί πάρα πολύ σοβαρά υπόψη ότι αυτό δείχνει και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά της ψυχολογίας του. Εύκολα εξ αποστάσεως μπορούμε να καταδικάζουμε με λόγια στο Κοινοβούλιο όποιον θέλουμε. Αλλά ελάτε και στη θέση κάποιων ανθρώπων και όλοι μπορεί να βρεθήκαμε στη ζωή μας σε μια πολύ δύσκολη θέση που μπορεί να κάνουμε μια ενέργεια που μετά να καταλάβουμε κιόλας ότι δεν ήταν η καλύτερη. Κατετέθησαν δύο τροπολογίες. Η μία τροπολογία του ΣΥΡΙΖΑ και η μία από τη Δημάρ του καθηγητή του κυρίου Πανούση. Κύριε Υπουργέ, έχει ψηφιστεί. Είναι νόμος η υπόθεση με το Βραχιολάκι. Και νομίζω θα δώσει και μια διέξοδο στο συναισθησμό και στα προβλήματα που υπάρχουν στις φυλακές και καλά προχώρησε η Ελληνική Βουλή σε αυτή την ενέργεια. Νομίζω ότι πρέπει σε μια δημιουργική συζήτηση που κάνουμε όλοι μαζί, χωρίς να φαίνεται κανείς ότι διαθέτει περισσότερη ευαισθησία, στα πλαίσια μιας ανθρώπινης επικοινωνίας, να βγάλουμε αυτό το παιδί από αυτό το αδιέξοδο και από αυτή την επιλογή που έχει κάνει. Γιατί αν πραγματικά δεν βοηθήσουμε και δεν κάνουμε έτσι μια αυτοϋπέρβαση όλοι μαζί, και θα είναι προς όφελος του πολιτικού συστήματος, θα είναι προς όφελος της ελληνικής κοινωνίας. Δεν νομίζω ότι θα υπάρχει Έλληνας που θα κατηγορήσει γιατί δεχτήκαμε να προχωρήσει μέσα από αυτή τη διαδικασία, αφού και ο ίδιο το παιδί και η οικογένεια και ο δικηγόρος τους θεωρούν ότι μια τέτοια λύση μπορεί να βγάλει όλη αυτή την υπόθεση από το αδιέξοδο. Εγώ ειλικρινά, όχι απλώς μόνο ως βουλευτής της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ως απλώς πολίτης, ως άνθρωπος, σας καλώ και απευθύνομαι σε εσάς σαν άνθρωπο, σαν πατέρα, να το δούμε όλοι μαζί σε ένα τέτοιο πνεύμα. Και καλώ και τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που θα μιλήσουν από εδώ και πέρα, από εδώ και στο εξής, να μιλήσουμε όλοι σε ένα τέτοιο κλίμα. Δεν έχει να κερδίσει κανείς με τη λογική της τυπολατρίας, όπως άκουσα προηγουμένως ένα συνάδελφο, έγκριτο νομικό, που περίμενα ειλικρινά, ανεξάρτητα από την ιδεολογική του έτσι επιλογή, να είναι πιο ήπιον τόνο. Νομίζω σε αυτά τα ζητήματα δεν χρειάζονται τόνοι μεταξύ μας. Χρειάζεται επικοινωνία, συνεννόηση και έβρεση μιας λύσης σε τέτοιου είδους ανθρώπινα ζητήματα. Ευχαριστούμε, κύριε Κουρουπλή. Κυρία Βασιλική Κατριβάνου.